Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι του καναλιού Viololab. Υπενθυμίζω πως αυτό το κανάλι έχει δημιουργηθεί για να δίνει λύσεις και να κάνει προτάσεις σε διάφορα θέματα που αφορούν το βιολί. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για το θέμα ήχος και βιολί. Δηλαδή, πόσοι από εσάς δεν έχετε σκεφτεί να συμπράξετε με μουσικούς πάνω σε μια πίστα, σε ένα stage, σε μια μουσική σκηνή, αλλά δυστυχώς μικροφωνίζουν τα μικρόφωνα, δυσκολία κινήσεων κτλ. Γι' αυτό και εγώ θα σας προτείνω την Ellerbax. Είναι ό,τι πιο φυσικό μπορεί να πάρει ένας παίχτης βιολιού σε ήχο και σε ποιότητα. Γιατί ο μαγνήτης είναι μέσα σε μια πολύ ποιοτική γέφυρα διспιού για να έχουμε ως αποτέλεσμα το μέγιστο φυσικό ήχο και όχι κολλημένος δεξιά, αριστερά, πάνω ή στο πλάι. Ας δούμε λοιπόν στην πράξη πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε αυτή τη γέφυρα πάνω στο όργανο μας. Η γέφυρα λοιπόν είναι αυτή που βλέπουμε. Είναι μια πάρα πολύ ποιοτική της διспιού. Ας δούμε λοιπόν μαζί τη φίρμα. Όπως βλέπετε είναι από τα καλύτερα γαλλικά ξύλα που μπορεί να υπάρχουν για αναταράξεις και αναπαραγωγή όσο γίνεται περισσότερο φυσικό ήχο. Η γέφυρά μας είναι συνδεμένη με αυτό εδώ που βλέπουμε και καταλήγει σε ένα jack κανονικό που μπορούμε να συνδέσουμε ένα καρφί. Βέβαια μπορούμε να φτιάξουμε σε έναν ειδικό λουθερά τις διαστάσεις και τις αποστάσεις ώστε να μην είναι πολύ ψηλά ή χαμηλά ανάλογα με το τάστο μας. Αυτή λοιπόν ήταν μια σύντομη κοντινή άποψη της κάψας Ellerbax γέφυρα βιολιού, όπου είπαμε μπορούμε να έχουμε το μέγιστο επιθυμητό αποτέλεσμα του φυσικού ήχου μας και να συνεργαστούμε να απολαύσουμε μια σύμπραξη με μουσικούς σε ένα stage, σε μια μουσική σκηνή ή ακόμα και στο σπίτι μας. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό βίντεο. Ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε. Μέχρι τότε μην ξεχάσετε μια εγγραφή και να στηρίξετε το κανάλι. Στα επόμενα βίντεο που ακολουθούν έχω να σας προτείνω μια πάρα πολύ αξιόπιστη λύση ενός ασύρματου συστήματος και μια πάρα πολύ καλή πρόταση θήκης προστασίας για το όργανο μας. Ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια και καλές μελωδίες.